Αν και δεν έχει κλείσει καλά-καλά τα 20 του χρόνια, στον Πανιόνιο μιλάνε για έναν παίκτη που έχει όλα τα φόντα να αφήσει εποχή. Είναι ο Βλαντίμιρος Γιάνκοβιτς, ο Ελληνοσέρβος άσος και γιος του αείμνηστου Μπόμπαν Γιάνκοβιτς, που στα 3 του χρόνια μετακόμισε στην Ελλάδα για να μείνει με τον πατέρα του λόγω του χωρισμού των γονιών του και να αφοσιωθεί στο μέλλον του. Το νιώθω σαν το σπίτι μου την αρχή, από τα πρώτα χρόνια που συνειδητοποίησε τι γινότανε. Εντάξει. Περίεργη κατάσταση, δεν μπορώ να πω λόγω του πατέρα μου και της μητέρας μου, αλλά βγήκε σε καλό. Εννοείς επειδή ήταν χωρισμένοι οι γονείς? Ναι, επειδή ήταν χωρισμένοι οι γονείς. Η οικονομική κατάσταση, αντιμετωπίσατε δυσκολίες, πώς ήταν η προσαρμογή? Όχι ιδιαίτερα, απλά σου λέω ήταν περίεργη η κατάσταση, επειδή όπως είναι κάθε παιδί που είναι χωρισμένοι οι γονείς του, είναι περίεργα τα πράγματα. Πώς αισθάνεσαι τώρα που παίζεις στον Πανιόνιο, σε μια ιστορική ομάδα, στην οποία έπαιζε και ο πατέρας σου? Κοίτα, είναι μια ωραία αίσθηση. Είσαι σε μια ιστορική ομάδα, όπως είπες και εσύ, έπαιζε ο πατέρας μου, τώρα παίζει και ο γιος. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολη η κατάσταση μέχρι να το καταλάβω, μέχρι να καταφέρω να το προσπεράσω ότι είμαι καινούριος παίχτης, τώρα έκανα το συμβόλαιο, αλλά εντάξει, μετά από λίγο συνήθισα. Έγινα και εγώ επαγγελματίας με τη σειρά μου και τώρα συμμετάσχω κανονικά σε όλους τους αγώνες του Πανιωνίου. Θεωρείς ότι συνεχίζεις την καριέρα του πατέρα σου? Κατά κάποιο τρόπο ναι, αλλά δεν συνεχίζω καμία καριέρα, ξεκινάω μια δικιά μου. Αλλά σαν οικογένεια Γιάνκοβιτς συνεχίζεται το όνομα μέσα στο χώρο του μπάσκετ. Ήταν στις 28 Απριλίου του 1993 όταν σε αγώνα μπάσκετ για το πρωτάθλημα Ελλάδος, σε μια επίθεση που διοργάνωσε ο Πανιόνιος, ο διαιτητής σφύριξε πέμπτο φάουλ εις βάρος του. Τότε ο Γιάνκοβιτς βεβαιασμένα χτύπησε το κεφάλι του στην μπασκέτα, δείχνοντας την αντίδρασή του ως προς την απόφαση του διαιτητή. Από εκείνη τη στιγμή το νεύρο του παρέλυσε, με αποτέλεσμα να μείνει παράλυτο στο κάτω μέρος του σώματός του και να καθυλωθεί για 13 χρόνια σε ένα πυρικό καροτσάκι, μέχρι να αφήσει την τελευταία του πνοή. Εσύ εκείνη την κακιά στιγμή πώς την αντιμετώπισες? Την είχα δει αργότερα, στα 11-12, δεν θυμάμαι πόσο χρόνο ήμουν όταν την είδα τη φάση αυτή. Εντάξει, ήταν απλά κάτι που συνέβη και το είχα συνηθίσει εγώ από μικρός. Δηλαδή από τότε που θυμάμαι ήταν έτσι η κατάσταση, οπότε δεν μπορώ να κρίνω κάτι. Όταν τον είδες για πρώτη φορά καθυλωμένο σε ένα πυρικό καροτσάκι? Πάλι το ίδιο σου λέω, έτσι το είχα συνηθίσει. Όταν συνηθίσεις κάτι δεν είναι ξαφνικό. Εκείνος πώς το αντιμετώπιζε όλο αυτό? Όπως έπρεπε να το αντιμετωπίσει για να είναι ήρεμος ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή δεν είναι τίποτα κακό, απλά το έχει συνηθίσει έτσι και προσπαθούσε κάθε μέρα να βελτιώνεται. Εσύ νιώθεις να σε έχει οριμάσει όλη αυτή η κατάσταση? Εννοείται πως με έχει οριμάσει. Δηλαδή ήταν μια εποχή που πέρνα δύσκολες στιγμές και βέβαια κάθε δύσκολη στιγμή που περνάς κάνει πιο δυνατός σαν άνθρωπο. Ο Βλάντο είναι και νιώθει επαγγελματίας και προσπαθεί να μην φορτίζεται συναισθηματικά με όλο αυτό που συνέβη στον πατέρα του, ενώ περιγράφει τι άνθρωπος ήταν, τις σχέσεις που είχαν, για το πόσο τον βοήθησε, αλλά και για το πόσο δύσκολο είναι για εκείνον να συνεχίσει την κληρονομιά του. Εκείνος φαντάζομαι θα σε βοηθούσε, τι σε συμβούλευε, τι σου έλεγε? Κοίτα, από την αρχή, όταν ξεκινούσα μόνος μου να παίζω τον μπάσκετ, δεν ήθελε ποτέ να με βοηθήσει και να με συμβουλεύσει για κάτι, επειδή ήθελα να τα καταφέρω όλα μόνος μου, να βρω ένα δικό μου δρόμο. Και αυτό μου βγάλε σε καλό, επειδή είδα από την αρχή πώς είναι ο μπασκετικός κόσμος. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει κάτι που να σου έχει πει και να το θυμάσαι πάντα, πριν από κάθε αγώνα? Κοίτα, αυτό που λέω πάντα είναι ότι ό,τι ξεκινάς μην το τελειώνεις. Αυτό δεν είναι μόνο στο μπάσκετ, είναι γενικά στη ζωή. Ό,τι είναι να ξεκινήσεις και πιστεύεις ότι αυτό θέλεις, μην το σταματάς ποτέ. Και άμα είναι λάθος, θα αποδειχθεί στο τέλος. Άμα είναι σωστό, θα τα καταφέρεις. Καλύτερο είναι να κάνουμε βελτίωση στην προσωπική κατάσταση σαν παίκτες που είσαστε και σαν ομάδα θα γίνουμε καλύτεροι. Κόντρες για το μπάσκετ είχατε? Κόντρες για το μπάσκετ δεν είχαμε. Απλά μερικές φορές όταν παίζαμε κανένα στοίχημα, διάλεγε αυτός μια ομάδα, εγώ την άλλη και πλαγωνόμασταν στα λόγια. Τι άνθρωπος ήταν ο Μπόμπαν Γιάνκοβιτς? Ήταν σχετικά ήρεμος άνθρωπος παρά την κατάστασή του. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, χαιρόταν τη ζωή ακόμα και αν ήταν σε τέτοια θέση, αλλά εντάξει, περνούσαμε καλά τουλάχιστον. Αυτό έχει σημασία για μένα και για αυτόν. Πώς ήταν η σχέση σας? Ήταν σε μια κανονική σχέση πατέρα με γιο, απλά
δεν μπορώ να πω ότι ήμασταν περιορισμένοι. Περνάγαμε καλά παρά τα προβλήματα, παρά οτιδήποτε. Δεν υπήρχαν κανονικά προβλήματα. Τα ξεπερνούσαμε πολύ εύκολα, δηλαδή σαν να μην υπήρχαν. Τι έχεις πάρει από εκείνον? Μερικά κακά, μερικά καλά. Τα καλά είναι ότι είμαι μερικές φορές και όταν χρειάζεται και όταν δεν χρειάζεται είμαι λίγο αυστηρός με τους υπόλοιπους. Τα κακά είναι μερικές φορές απλά ο χαρακτήρας μου είναι πολύ κλειστός και δεν δέχομαι τίποτα. Το ότι παίζεις τώρα σε ένα γήπεδο που υπάρχει φωτογραφία του πατέρα σου, σου φέρνει αναμνήσεις, πώς είναι? Είναι καταρχάς τιμή για τον πατέρα μου που του βάλαν μια φωτογραφία σε ένα κλειστό γήπεδο, σε μια τέτοια ιστορική ομάδα. Κατά τα άλλα, όχι, το χαίρομαι και το τιμάω εγώ το κοιτάω σαν να είμαι τρίτος στη κατάσταση, σαν να μην είμαι οικογένεια. Το κοιτάω ότι τιμάνε έναν πρώην παίχτη τους και δείχνουν πόσο σεβασμό και αγάπη του είχαν.